Χαίρετε, κυρία Αποστόλου. Είχαμε τίποτα. Εδώ είναι αυτή που σας τηλεφώνησε. Δεν τηλεφώνησε ο γιος μου. Ο γιος σας όχι. Συμβαίνει κάτι, σας βλέπω λίγο ανήσυχο. Έχει εξαφανιστεί. Βέβαια δεν έχουν περάσει 24 ώρες, αλλά δεν έχω χάσει τελείως. Δεν είναι τρομερό. Νέος είναι. Μπορεί να είναι με τους φίλους του. Μη βάζετε με το μυαλό σας το κακό. Ναι, μπορεί. Ναι. Έλα, βρε αγόρι μου, πού είσαι, γιατί εξαφανίστηκες. Εδώ σου είπα, θα είμαι με τα παιδιά από τη σχολή. Όχι όμως ότι θα έλειπες και όλο το βράδυ. Ναι, το τραβήξαμε λίγο παραπάνω. Μείναμε σπέτσες τελικά. Να σου πω την αλήθεια, για μια στιγμή πέρασε το μυαλό μου ότι είσαι στην Κομωτινή. Του όχι, καμία σχέση. Αύριο θα έρθουμε. Έχει ωραίες γκόμενες παρέα. Άσε με ρε πατέρα τώρα. Τι είναι αυτό? Ναι. Έλα, παπά. Δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Χάρα τη γράμμη, δεν σ' ακούω. Μιλήσατε λοιπόν με το γιο σας. Ναι, τον βρήκα. Όλα εντάξει. Πώς τα περνάει ο νεαρός? Καλά μου είπε. Αν και νομίζω ότι μου λέει ψέματα. Σημασία έχει ότι είναι καλά. Σωστά. Όλοι κάποτε χρειάστηκε να πούμε ψέματα στους γονείς μας. Τι σας ανησυχεί, αν επιτρέπετε? Έχει χωρίσει με μια κοπέλα και κάτσε. Πρέπει να πάω έξω, χτυπάει το τηλέφωνο. Δεν πειράζει, κάτσε σε 5 λεπτά να μιλήσουμε. Την αγαπούσε πολύ και ξαφνικά χωρίσανε. Υποθέτω ότι εκείνη έκανε δεσμό με άλλον. Και ποιος στην ηλικία του δεν έχει ερωτικές απογοητεύσεις? Τον πείραξε πολύ, σαν να έχασε ένα στήριγμά του. Αυτές οι δοκιμασίες μας μαθαίνουν τη ζωή, μας κάνουν πιο δυνατούς. Η αλήθεια είναι ότι ο Φίλιππος, σαν μοναχοπέδι, είναι πολύ προστατευμένος, ιδιαίτερα από τη μητέρα του. Εσείς πώς τα πάτε μαζί του? Γενικώς καλά. Αν και νομίζω ότι πολλές φορές χάνω συνέχειες. Δεν μπορώ να τον παρακολουθήσω. Αυτό σημαίνει ότι χτίζει τη δική του προσωπικότητα. Πότε χτίζει, πότε κρεμίζει. Ο έρωτας είναι μεγάλο σχολείο. Πρέπει να φύγω. Χτυπάει το τηλέφωνο συνέχεια. Τα κουλουράκια δικά σου? Του φούρνου. Χριστίνα, μη μου το κλείσεις, Χριστίνα, αυτή τη φορά. Άσε με σου μιλήσω. Μη με διώξεις μακριά σου.
Είμαι κάπου και κοιτάω την πόλη από ψηλά. Χιλιάδες φώτα. Κάπου είσαι κι εσύ. Τόσο κοντά. Τόσο μακριά. Ακούς την καρδιά μου να σε φωνάζει. Τη φωνή μου που τρέμει από μοναξιά. Πού να είσαι, αγάπη μου. Σε ποια γωνιά. Σε ποιο φως. Αυτός ο κόσμος. Αυτή η πόλη. Κάποτε ήταν η πατρίδα μου. Τώρα ο κόσμος μου είσαι εσύ. Η πατρίδα μου είσαι εσύ.